Γεια σας παιδιά, σε ένα ακόμα βιντεάκι. Σήμερα θα πάρουμε τον Staple Pass. Όπως βλέπετε εδώ πέρα το έχουμε ολοκληρώσει όλο το κάτω, τα έχω πάρει όλα. Οπότε πάμε να πάρουμε και το πάνω Staple Pass. Το πήραμε και πάμε να δούμε. Ωραία. Θα πάρουμε για αρχή όλα τα emote. Ωραία. Και αυτό. Και αυτό. Και αυτό. Και αυτό. Και για κάρτες, Αυτό το skin μάλλον θα βγει στο δεύτερο τροχό του Superman. Οπότε παιδιά κρατήστε γιατί θα βγει και δεύτερο, πολύ πιθανό. Οπότε ναι, πάρουμε και αυτά και αυτά και αυτά και αυτά. Ωραία. Θα είναι ένα μικρό βιντεάκι, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο grind. Έχω ρίξει πάρα πολύ grind. Πάμε να πάρουμε και εδώ, αυτό εδώ πέρα. Να μας δώσει τέτοια 150, ok. Πάμε να πάρουμε και για το Mythic 30, πάμε στα 85, ok. Και αυτό μάλλον το Mythic θα το ξεκλειδώσουμε. Πάμε λοιπόν να πάρουμε το Legendary σκηνάκι. Πάρα πολύ ωραίο σκην αυτό είναι. Ένα ίσως από τα καλύτερα Legendary, τουλάχιστον για μένα. Και αυτό εδώ πέρα το ξεκλειδώνουμε. Για 4 κάρτες δεν το ξεκλειδώνουμε. Ok. Θα προσπαθήσω να το ξεκλειδώσω αυτό. Πάμε να πάρουμε και 30 special. Όπως βλέπετε παιδιά, έχω τρέξει πάρα πολύ καλά το event για να πάρω τα σχοινάκια. Πάμε για ένα epic core better. Να δούμε. Ελπίζω να μας δώσει κάτι που δεν έχουμε, κάποιο ωραίο legendary. Αν και το special το είχα. Όχι ρε φίλε, το έχω αυτό το legendary. Ωραία. Νομίζω τα έχουμε πάρει όλα εκτός από αυτά τα δύο. Ναι. Πάμε να πάρουμε το special. Πάρα πολύ ωραίο special. Μπορεί να μην βολεύει όμως. Και πάμε να πάρουμε και το special emote. Ωραία. Τα έχουμε πάρει όλα. Και τώρα πάμε. Έχουμε 600 τέτοια. Θα κάνουμε 3 γιατί είναι λίγο τσιγκούνης. Και μας τον έδωσε. Ναι ρε παιδιά. Πήραμε αυτό εδώ πέρα το Mythic. Ναι. Ένα ακόμα καινούριο Mythic στη συλλογή μας. Μην το ξαναδώσει. Όχι. Ωραία, νομίζω παίρνουμε και άλλα shards duplicate. Ωραία, ναι. Πάμε skip. Πάμε να δώσει κάτι καλό. Όχι ρε φίλε, τώρα full μας δίνει αυτό εδώ πέρα. Δεν το έχουμε, δεν το θέλω άλλο. Αν και δίνει 10 πίσω, οπότε ναι. Παιδιά πήραμε καινούριο Mythic ρε φίλε, ναι. Έχουμε 2 τέτοια spin. Έχουμε 2, πάμε ένα. Epic or better. Να δούμε. Λοιπόν, το Legendary, σε παρακαλώ, σταμάτησε το Legendary. Όχι ρε φίλε, δεν το είχα και είναι και full ωραίο. Έχουμε άλλο ένα spin. Νομίζω αν μας δώσει Legendary έχουμε ένα ακόμα. Νομίζω. Αν είναι duplicate βέβαια. Το Legendary σταμάτα, σε παρακαλώ ρε φίλε. Έλα. Γιατί. Πήγαμε το σύνολο. Και έχουμε εδώ πέρα να γυρίσουμε πάρα πολλά ακόμα. Και θα παίξουμε και ένα ματσάκι που μπορεί να μην μιλάω. Ωραία, παίρνουμε γι' αυτό. Καλό. Παίρνουμε γι' αυτό. Και νομίζω ότι δεν έχω πάρει από το τουρνουά τα 15 special. Ναι, μια χαρά. Να ξεκλειδώσουμε και το special. Λοιπόν, ωραία, τα άλλα θα τα κρατήσω γιατί είμαι λίγο τσιγκούνης. Βασικά πάμε να τα ρίξουμε όλα. Πάμε μια δεκαριά. Να δούμε τι είχα μας τύχει. Και μετά θα κάνω 5 νομίζω μπορώ. Ναι ρε φίλε, 8 special από αυτό δεν το έχουμε. Το έχουμε σχεδόν ξεκλειδώσει και αυτό. Ακόμα δεν έχουν περάσει οι μέρες και ξεκλειδώνουμε τα skin. Τα ξεκλειδώνουμε. Αδευθεία στα skin. Να δούμε. Όχι ρε φίλε, θέλω το Mythic. Είμαστε πάρα πολύ κοντά να ξεκλειδώσουμε και το special και το Mythic. Πάρα πολύ ωραία. Αχ ρε φίλε. Αυτόν τον έχουμε. Φουλ ωραίο σκηνάκι. Το είχα δει όταν θα βγαινε και το ήθελα. Και το πήραμε. Θα πάρουμε και αυτό εδώ πέρα μάλλον. Έχουμε ακόμα πολλά σπινάκια, οπότε πιστεύω θα μας τύχει 3 κάρτες γι' αυτό.
Αχ, και τώρα θα μας στηθεί. 50 special ήταν δίπλα μου, το τυχαίο θα παίρναμε το special. Οκ, πάμε. Έχουμε 2 duplicate και 2 no duplicate. Ναι ρε φίλε, 5 special, καλό. Και θα βγει και δεύτερο super wheel. Θα βγει και δεύτερο super wheel. Αυτό είναι το 1, γιατί γράφει 1 εδώ. Νομίζω 1 γράφει, δεν ξέρω τώρα τι. 50 mythic φασούλε. Όχι. Δεν ξέρω ακόμα πόσα σπινάκια έχουμε, δεν τελειώνουν. Τι φάση skin opening έχουμε κάνει. Τώρα που τον έχω πάρει βούλα αυτόν μου δίνει, δεν το πιστεύω. Αν το τελειώσαμε. Και έχουμε ακόμα, αλλά... Πάμε 5. Νομίζω έχουμε όμως 6, αλλά εντάξει πάμε 5. Γιατί πριν είπα ότι θα κάνω 5. Όχι ρε φίλε. Τον έχουμε, αλλά θα πάρουμε duplicate. Κάποια και θα ανοίξουμε και άλλα σπινάκια. Είμαστε σχεδόν έτοιμοι να πάρουμε το duplicate. Και όχι ρε φίλε. Να παίρναμε 2 mythic. Σε και ένα special. Full ωραία. 3 special. Okay. Και αυτό θέλω να το ξεκλειδώσω πάρα πολύ σύντομα. Έλα και... Ναι ρε φίλε, 2 mythic. Έλα. Βασικά τώρα μόνο ένα μας έχει μείνει, οπότε δεν ξέρω αν έχει και πολύ νόημα να κάνω το spin. Δεν θα κάνω άλλα spin γιατί... Πόσο έχουμε? 3 spin. Γιατί υπάρχει μόνο ένα spin που δεν έχω και το έχουμε πάει πόσο? Έχουμε πολλά mythic, ναι. Το έχουμε πάει. Οκ, θέλουμε άλλα. Πάμε να τα κάνουμε και αυτά τα 3 και μετά θα τα κρατήσω για το δεύτερο wheel. Βέβαια αν δεν βγει και άλλο wheel θα τα κάνω στο τέλος. Όλα όσα έχω μαζέψει. Ρουτου. Να δούμε. Έλα ρε. Δώσε μου κάτι καλό. Έλα τώρα. Οκ. Νομίζω το... Ναι. Οκ. Να δω. Να κάνουμε και με έδωσα όσο μπορούμε. 2, όχι δεν αξίζει. Να κάνω 2 και πόσο. Στάμπας. Πάμε να πάρουμε το δέκα. Αυτό το έχουμε πάρει. Πάρουμε. Ναι, και θα ξεκλώσουμε και αυτό. Αν υπάρξει. Okay.